Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να παίξετε το τραγούδι «Σβήσε με κυρά μου» του Στράτου Διονυσίου, το οποίο είναι γραμμένο σε σόλου σακ και ο ρυθμός του είναι ζεϊμπέκικο 9/8. Πάμε να το δούμε. Μέρος πρώτο. Εισαγωγή. Μέρος δεύτερο. Κουπλέ. Ανταπόκριση. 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 Μέρος τρίτο. Ρεφρέν. Ανταπόκριση.